Έλα τώρα να βρεθούμε σε ένα κόσμο μαγικό. Πάνω στο ουράνιο τόξο, ψηλά στον ουρανό. Με τα μικρά τα πόνι πετάμε στα σύννεφα τα παλά. Χαιρόμαστε και τραγουδάμε κι ο ήλιος μας χαμογελά. Μικρό μου πόνι, πόσο σ' αγαπώ. Μικρό μου πόνι, σε φιλώ. Μια ευχή στα αστεράκια, ας κάνουμε παιδιά. Και μαζί με τα λογάκια ας πετάξουμε μακριά. Σε μέρη μαγικά, σε μέρη μαγικά. Μυρίζει πολύ ωραία, γλυκουλένια. Πρέπει να καθαρίσουμε πριν γυρίσει η μαμά μου. Καλά, θα πλύνω τα πιάτα. Γλυκουλένια, τι γίνεται εδώ μέσα? Θα τα καθαρίσουμε όλα. Θα κάνουμε την κουζίνα ένα αστράφτη, μαμά. Γλυκουλένια, δεν με πειράζει να μαγειρεύεις, αλλά δεν πρέπει να διαβάσεις για το τεστ. Να τελειώσαμε το γλάσιο πρώτα. Γλυκουλένια, ο πατέρας σου και εγώ περιμένουμε καλούς βαθμούς. Ναι, μαμά, αλλά τα μαθηματικά είναι δύσκολα. Πιο δύσκολο θα είναι να σταματήσεις να μαγειρεύεις, αν δεν τα πας καλά στο διαγώνισμα. Να μην μαγειρεύω. Λοιπόν, παιδιά, έχετε ακόμα 1 λεπτό για να τελειώσετε. Τέλος! Αφήστε κάτω τα μολύβια σας και δώστε μπροστά τα γραπτά σας. Γλυκουλένια, πώς πήγες στο τεστ? Εγώ θα πάρω 10 και ούτε σελίδα δεν άνοιξα. Έλα τώρα, χτενούλη, εσύ δεν έχεις πάρει ποτέ 10. Σοβαρά? Κοίτα να δεις πώς θα πάρω τώρα. Αγαπημένο μου ημερολόγιο, σήμερα ήταν η χειρότερη μέρα της ζωής μου. Έκανα κάτι που δεν έχω ξανακάνει. Αντέγραψα. Ήταν απέσιο αυτό που έκανα και δεν έπρεπε να το κάνω. Όμως δεν ήθελα να απογοητεύσω τη μαμά και τον μπαμπά. Και απογοήτευσα τον εαυτό μου. Ορίστε, γλυκουλένια, τριπλό παγωτό με κεράσι. Κανονικά είναι 2 δεκάρες, αλλά για σένα, τη φίλη μου, 2. Ευχαριστώ. Αστείο ήταν για να γελάσεις. Τι συμβαίνει? Δεν μπορώ να σου πω. Δεν θα θες να μάθεις. 2 είπες. Αχ, λείπει το ημερολόγιό μου. Γρήγορα, πρέπει να αρχίσουμε να ψάχνουμε όλοι. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από ένα καλό ψάξιμο. Να θυμάστε όμως κάτι. Όποιος βρει το ημερολόγιο να μην το ανοίξει. Είναι προσωπικό. Εντάξει. Έχει δίκιο. Μέσα έχει. Σε καταλαβαίνουμε, γλυκουλένια. Είμαστε φίλες σου. Και εμείς δεν θα θέλαμε να μάθει κανείς τα μυστικά μας, έτσι? Κρύβω τα μικρά μου μυστικά σε μία γωνίτσα του μυαλού μου, τα κρατάω κρυφά. Τα μικρά δικά μου μυστικά. Ο χτενούλης μ' αρέσει, μα το κρατάω για μένα. Την κρυψώνα που έχω δεν τη λέω σε κανέναν. Κρύβω από όλους πως φοβάμαι. Κι αν δω ποντίκι δεν κοιμάμαι. Κλείνομαι στο μπάνιο όταν θυμώνω και κλαίω. Εγώ έσπασα το βάζο της μαμάς, μα δεν το Τα λέω. μικρά μου μυστικά δεν λέω πουθενά ποτέ μου. Σοβαρή με τρυφερή καρδούλα, μου δίνει συμβουλές η πινακούλα. Πήρα 10 σ' όλα, όμως κρύβω πως απ' τη φίλη μου αντέγραψα λίγο. Κρύβω τα μικρά μου μυστικά σε μία γωνίτσα του μυαλού μου, τα κρατάω κρυφά. Τα μικρά δικά μου μυστικά. Μυστικά.
Γλυκουλένια. Δεν βρήκα τίποτα. Ούτε εγώ. Όχι, τι θα κάνω? Να είσαι αισιόδοξη, Γλυκουλένια. Κάποιος θα βρει το ημερολόγιο. Ναι, και αν το βρει κάποιος που δεν πρέπει? Περίμενε, δεν έψαξα εδώ. Έλα, θα αργήσουμε στο σχολείο. Πήγαινε εσύ και θα έρθω μετά. Έχασες τίποτα? Σάντι! Σαν αγαπημένο μου ημερολόγιο. Χθες βούτυξα ένα κομμάτι τούρτα από το ψυγείο. Το βρήκες! Δώσ' το μου πίσω. Όχι τόσο γρήγορα. Θα πρέπει να κουβαλάς την τσάντα μου στο σχολείο. Είναι πολύ βαριά. Αποκλείεται. Η κυρία Πινακούλα πολύ θα ήθελε να διαβάσει το ημερολόγιό σου, ειδικά εκεί. Δώσε μου την τσάντα. Πάμε γρήγορα, Θέλω επίσης να μου φτιάξεις μια τούρτα. Τίποτα άλλο? Ξαναπες μου πόσο όμορφος είμαι. Πολύ. Και έξυπνος. Ο εξυπνότερος. Τότε θέλεις να πάμε μαζί στο χορό του σχολείου? Σε μισώ. Γλυκουλένια, δηλαδή αυτό σημαίνει ναι ή όχι? Πριν σας δώσω τα τεστ των μαθηματικών, να σας πω ότι το μεγαλύτερο βαθμό το πήρε η Γλυκουλένια. Πήρε 10 με τόνο γιατί δεν έκανε ούτε ένα λάθος. Συγχαρητήρια, καλή μου Γλυκουλένια. Ευχαριστώ, κυρία Πινακούλα. Κυρία Πινακούλα, Ναι, χτενούλη. έχω κάτι που μπορεί να θέλετε. Όχι. Τι είναι, χτενούλη? Το σφουγγάρι. Τι γλίτωσες. Μην ξεχάσεις το χορό. Γεια σου, μαμά. Γεια σου, καλή μου. Πώς τα πήγες στο τεστ? Πήρα 10. Γλυκουλένια, είσαι καλά. Αφού πήρες 10 στο τεστ, τότε γιατί κλαις? Κλαίω από τη χαρά μου. Προσπάθησε να μην χαίρεσαι τόσο πολύ, εντάξει, γλυκιά μου? Θα προσπαθήσω. Γλυκοκαρδούλα, εγώ είμαι. Γεια! Βρήκες το ημερολόγιο? Όχι ακριβώς. Όχι ακριβώς. Για πες μου, αν ήξερες κάποιον που ήξερε κάποιον που βρήκε κάτι και δεν το επέστρεφε. Πήρε ο Χτενούλης το ημερολόγιο? Δεν μπορώ να σου πω. Δεν ήταν ο Χτενούλης? Ούτε αυτό μπορώ να σου το πω. Τι μπορείς να μου πεις τότε? Είπα ήδη πάρα πολλά. Είναι δικό μου πρόβλημα, όχι δικό σου. Συγγνώμη που σε ενόχλησα. Καληνύχτα. Δεν με ενοχλείς, Γλυκουλένια. Είμαι φίλη σου. Καληνύχτα. Αχ, δεν μπορώ να συνεχίσω έτσι. Πρέπει να πω την αλήθεια στην κυρία Πινακούλα. Ναι, ορίστε. Η Γλυκοκαρδούλα είμαι. Γεια σου, τι γίνεται? Άκουσα ότι μπορεί ίσως να ξέρεις ποιος έχει το ημερολόγιο της Γλυκουλένιας. Γλυκοκαρδούλα, είναι ψέματα. Μπα, όχι, δεν το νομίζω. Ξέρεις πώς είναι να έχεις ένα μυστικό που δεν θέλεις να μάθει κανείς, έτσι? Εσύ δεν θα ήθελες να μάθει κανείς ότι έχεις ένα... Αχ, μη το πεις. Ναι, μα δεν είναι καθόλου κακό να έχεις ένα... Μη. Φαντάσου όμως να μάθαινε κάποιος ότι έχεις ένα... Εντάξει, κατάλαβα. Το ήξερα. Όποιος έχει ένα, ξέρεις τι, δεν μπορεί να είναι κακός. Γλυκουλένια. Δεν θέλω να σου μιλήσω, Χτενούλη. Έχω κάτι να σου πω. Δεν ενδιαφέρομαι. Θα πω στην κυρία Πινακούλα τι έγινε και έτσι δεν θα μπορείς να με εκβιάζεις πια. Φύγε! Περίμενε, δεν κατάλαβες. Εγώ πρώτη φορά... Η αντιγραφή... Είναι κακό πράγμα. Δεν θα το ξανακάνω ποτέ. Το υπόσχομαι, κυρία Πινακούλα. Σε πιστεύω, Γλυκουλένια. Μπορείτε να μου βάλετε 0 αν θέλετε. Μου αξίζει. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Μετά το σχολείο θέλω να ξαναγράψεις το τεστ. Μια στιγμή. Νομίζω ότι αυτό είναι δικό σου. Μα πώς... Πού το βρήκατε? Δεν το βρήκα, το έφερε ο Χτενούλης πριν έρθεις εδώ. Αλήθεια? Είπε ότι το βρήκε στους θάμνους. Σκέφτηκα ότι μάλλον το θέλεις. Ξέρατε λοιπόν ότι αντέγραψα πριν σας το πω. Πώς να το ξέρω? Μα ήταν μέσα. Το έγραψα στο ημερολόγιο. Μα πώς σκέφτηκες ότι θα διάβαζα κάτι τόσο προσωπικό? Όχι. Γεια. Πώς θα πήγες στο τεστ? Πήρα 5,5 για την ακρίβεια. Περίμενε.
Εγώ θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη. Ήθελα να πάμε στο χορό, αλλά νόμιζα πως θα έλεγες όχι. Έτσι, όταν βρήκα το ημερολόγιο, τότε... Γιατί δεν μου το ζήτησες? Μπορεί να πηγαίναμε. Δεν ήθελα να διακινδυνέψω. Θέλεις ακόμα να πας? Ναι, αλλά δεν μπορώ. Ο μπαμπάς μου με τιμώρησε γιατί δεν έγραψα καλά στο τεστ. Μου είπες ότι πήρες 10 και ότι δεν είχες διαβάσει. Τα μισά είναι αλήθεια. Δεν είχα διαβάσει. Ίσως την επόμενη φορά διαβάσουμε μαζί. Θέλεις μπισκότα? Πάω σπίτι να φτιάξω. Α, ναι, τέλεια. Θα πάρεις την τσάντα μου, έτσι? Αμέ, θα κάνω ό,τι θέλεις. Να ξεχάσεις ότι διάβασες το ημερολόγιο, έτσι? Έτσι κι αλλιώς μονάχα 2 σελίδες διάβασα. Διαβάζω πολύ αργά. Αλήθεια. Ήταν το μικρό μου να πόνι. βρεθούμε σε ένα κόσμο μαγικό.